Σήμερα 16 Οκτωβρίου γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα διατροφής. Μια υπενθύμηση ότι η σωστή διατροφή είναι το κλειδί για την υγεία μας και των παιδιών μας. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μας λέει ότι η παχυσαρκία είναι η συχνότερη διατροφική διαταραχή στις ανεπτυγμένες χώρες. Τα υψηλά ποσοστά παιδικής παχυσαρκίας στην Ελλάδα και την Ευρώπη μας ανησυχούν. Περίπου 1 στα 5 παιδιά είναι παχύσαρκα και αυτό έχει σοβαρές συνέπειες για το μέλλον στο να αναπτύξουν διαβήτη ή καρδιαγγειακά, ειδικά αν υπάρχει ιστορικό στο οικογενειακό τους περιβάλλον. Τι μπορούμε να κάνουμε? Πρώτον, να μάθουμε στα παιδιά να τρώνε όταν πεινούν και όχι υπερβολικά. Δεύτερον, να συμμετέχουν στην προετοιμασία των γευμάτων και να τρώνε μαζί με τους γονείς τους. Τρίτον, να ξεκινούν την ημέρα με ένα καλό πρωινό και να τρώνε υγιεινά σνακ όπως φρούτα, γιαούρτι, ξηρή καρπή και φυσικά να δίνουμε επιλογές να χρωματίζουν το πιάτο τους με λαχανικά και φρούτα και να ενθαρρύνουμε την άσκηση, όχι να την παραλείπουμε. Τα παιδιά μιμούνται εμάς, γι' αυτό είναι σημαντικό να δείχνουμε εμείς το καλό παράδειγμα. Να τρώμε ποικιλία από τις τροφές, να αποφεύγουμε το γρήγορο και επεξεργασμένο φαγητό ή έστω να το περιορίζουμε και να προτιμούμε φυσικές σπιτικές επιλογές. Ας γιορτάσουμε αυτή την ημέρα με ένα μήνυμα. Η υγεία και η ευημερία των παιδιών μας ξεκινά από τις καλές διατροφικές μας επιλογές. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, κλείστε μια δωρεάν συνεδρία στο προφίλ μου. Να είστε καλά και υγιείς!